Κύριε Καλογερόπουλε, καλή σας μέρα από την Τρίπολη. Καλημέρα σας, καλημέρα σε εσάς, καλημέρα και σε όλους τους αγαπητούς φίλους και φίλες που μας ακούνε. Ο κύριος Σόρας από το 2012, αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με όπου κάνω λάθος, έχει κάνει μια συγκεκριμένη πρόταση χρηματοδότησης της χώρας με 600 δισεκατομμύρια δολάρια, έτσι ώστε να αποπληρωθεί το ελληνικό χρέος. Ένα σκέλος της πρότασής του είναι αυτό. Για ποιο λόγο 4 χρόνια μετά δεν έχει προχωρήσει καθόλου, δεν έχει υπάρξει καμία εξέλιξη για αυτό το θέμα και συνεχίζουμε να συζητούμε πάνω στην ίδια βάση? Για τον λόγο ότι ο δανειστής της Ελλάδος, ο οποίος δεν είναι τωρινός, ήταν πάντα δανειστής της Ελλάδος από το 1822, το 1827, το 1832, το 1852, το 1900 με την πτώχευση Τρικούπη, το 1933 με την πτώχευση Επιβενιζέλου. Πάντα ο δανειστής της Ελλάδος θέλει την Ελλάδα να είναι σκλάβα και υποτελής στις ορέξεις του. Αυτό έγινε το 2010 ξανά. Απλά μας φρεσκάρουνε με καινούργια μνημόνια. Ναι. Έτσι λοιπόν, την ώρα που γίνεται η πρόταση από τον Αρτέμιτο Σόρα το 2012, δεν αφήνει ο δανειστής τους υπαλλήλους του, πολιτικούς παράγοντες μέσα στην Ελλάδα, οι οποίοι έχουν υπογράψει τα καινούργια μνημόνια μαζί του. Θυμηθείτε το ένα μνημόνιο, το πρώτο υπογράφηκε το Μάιο του 10. Σωστά. Το δεύτερο υπογράφηκε τον Μάρτι του 12. Με τον Λουκά τον Παπαδήμο. Ναι. Ας αναλογιστεί ο κάθε Έλληνας ο Λουκάς ο Παπαδήμος ποιος είναι, από πού έρχεται, γιατί φεύγει από υποδιοικητής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, έρχεται στην Ελλάδα, τον μαζεύουν μέσα στη Βουλή και λένε έλα εδώ εσύ μας αρέσεις, δεν κάνουμε ούτε εκλογές, απλά σε διορίζουμε πρωθυπουργό για να μας βάλεις σε άλλο ένα μνημόνιο. 5 μήνες μετά έρχεται επίσημα ο Αρτέμις ο Σόρας και κάνει πρόταση στην κυβέρνηση τότε Σαμαρά Βενιζέλου να πάρουν χρήματα του ελληνικού λαού, του κυρίαρχου ελληνικού λαού, 600 δις δολάρια και να ξεχρεώσουν κάθε δημόσιο αλλά και το ιδιωτικό χρέος. Η κυβέρνηση ούτε καν τα κουμπάει, παρόλο ότι η ίδια τα αναγνωρίζει. Έχουμε επίσημα τη θέση του Υπουργού Οικονομικών τότε Γιάννη Στουρνάρα με επίσημο έγγραφο στις 3 Νοεμβρίου του 2012 που αναγνωρίζει την ύπαρξη και την εγκυρότητα των χρημάτων και δίνει και εντολή στους θεσμούς που είναι κάτω από τον Υπουργό Οικονομικών, δηλαδή την Τράπεζα της Ελλάδος, τον Οργανισμό Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους και την 23η Διεύθυνση του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, να προχωρήσουν βάσει των αρμοδιοτήτων τους στην λήψη των κεφαλαίων και στον έλεγχο της πρότασης. Όλοι μέχρι εκείνη τη στιγμή νομίζουν ότι ο Αρτέμις ο Σόρας είναι ο πλούσιος επιχειρηματίας, ο οποίος ενδιαφέρεται να αγοράσει το χρέος της Ελλάδος. Δηλαδή ένας επιχειρηματίας που ήθελε να επενδύσει στην Ελλάδα, στην πατρίδα του. Ναι. Αυτή τη γραμμή δεν περάσανε παντού. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Ο Αρτέμις ο Σόρας, λειτουργώντας ως Έλλην διαχειριστής του ποσού, έχει δημιουργήσει ένα λογαριασμό κληρονομικό, καταπιστεύματος δηλαδή, επωνόματι των Ελλήνων κυριάρχων, των μελών του ελληνικού έθνους, έχει καταθέσει χρήματα από τα κληρονομικά κεφάλαια 600 δις που διαχειρίζεται στους Έλληνες με συγκεκριμένη αιτιολογία. Οι αιτιολογίες είναι 2. Και αυτό προεκτείνεται και σήμερα και αύριο και μετά από ένα χρόνο και γι' αυτό το αναλύω έτσι. Ναι. Η μία αιτιολογία λοιπόν είναι να πληρωθεί κάθε δημόσιο χρέος εντός και εκτός Ελλάδος, οποιονδήποτε δανειστή και με οποιαδήποτε μορφή δανείου έχει πάρει η Ελλάδα. Ναι. Η δεύτερη αιτία είναι να πληρωθεί το ιδιωτικό χρέος των Ελλήνων. Πάνω σε αυτό, κύριε Καλογερόπουλε. Ναι. Πάνω στο ιδιωτικό. Ας πούμε ότι για το δημόσιο χρέος
πράγματι οι δανειστές δεν επιτρέπουν στις κυβερνήσεις τις ελληνικές να μπουν σε μια τέτοια διαδικασία συνεννόησης με τον κύριο Σόρα για να προχωρήσει η πρότασή του. Να το αποδεχτούμε για να προχωρήσει η δική μας συζήτηση. Το ιδιωτικό χρέος του κάθε Έλληνα πολίτη έχει ξεκινήσει η Ελλήνων Συνέλευσης να το αποπληρώνει. Βεβαίως, δηλαδή αν είναι ένα μέλος της Ελλήνων Συνέλευσης, ο κύριος Αρτόπουλος, ο Χ, ο οποίος έχει ένα χρέος στην εφορία, ας πούμε, έρχεται ο κύριος Σόρας να το αποπληρώσει με κάποιους όρους? Έχει ξεκινήσει μια τέτοια διαδικασία σε επίπεδο πολιτών? Βεβαίως έχει ξεκινήσει, και πάνω σε αυτό θα πω το εξής νομικό. Ναι. Για να πληρώσεις οποιαδήποτε οφειλή έχεις, ο κάθε Έλληνας, ο ελληνικός νόμος τι λέει? Με δύο τρόπους μπορείς να πληρώσεις. Ναι. Ο ένας τρόπος είναι απολύτως μετρητά. Σωστά? Ο δεύτερος τρόπος νόμιμος είναι με επιταγή τραπέζης. Σωστά? Ναι. Σωστά. Άρα, εφόσον θέλεις να αποπληρώσεις ό,τι χρωστάς, είτε στην εφορία, είτε στην τράπεζα, είτε στο ΙΚΑ, είτε στο ΤΕΒΕ, είτε οπουδήποτε χρωστάς, θα πρέπει να έχεις έναν από τους δύο νόμιμους τρόπους για να μπορείς να πληρώσεις, ή και τους δύο. Ναι. Μπορεί να έχεις και τους δύο. Έτσι λοιπόν πρέπει να κατανοήσουμε τι ξεκίνησε να γίνεται πλέον επίσημα και νόμιμα. Τα 600 δις δολάρια που είναι κατατεθειμένα επ' ονόματί σου και επ' ονόματί μου, άρα σημαίνει ότι είναι δικά μας, είναι ακριβώς αυτό που λέει ο νόμος επιταγή τραπέζης. Ωραία. Άρα δεν πληρώνει ο Αρτέμις ο Σόρας τη δική σου οφειλή και τη δική μου. Εμείς δικαιούμαστε, μπορούμε και νομιμοποιούμαστε να πληρώσουμε με επιταγή τραπέζης όποιο ποσό και αν οφείλουμε στην εφορία, όποιο ποσό και αν οφείλουμε σε ασφαλιστικό ταμείο, όποιο ποσό και αν οφείλουμε σε τράπεζα, οποιαδήποτε μορφής δάνειο, όχι μόνο τα κόκκινα και τα εξυπηρετούμενα, έτσι. Ωραία, ναι. Με επιταγή τραπέζης. Μισό λεπτό. Μας ακούει κάποιος τώρα. Βέβαια. Κλείνουμε τη συνέντευξη και ξεκινάει τη διαδικασία. Και κάνει τι? Κάνει τι χαρτί και σε ποιον και τι ακριβώς ζητάει πρακτικά. Και θα ήθελα να μου πείτε εάν υπάρχει κάποιος ή κάποιοι που το έχουν ήδη κάνει και έχουν ήδη αποπληρωθεί τα χρέη τους. Ένας από αυτούς που το έχουν ήδη κάνει είμαι εγώ που σας μιλάω. Άρα εσείς είχατε κάποια χρέη προς την εφορία, ωραία. Βέβαια. Και τώρα πλέον δεν έχετε? Όχι. Έχω αποπληρώσει από το Γενάρη του 2006. Έχει αποδεχτεί δηλαδή η Ελληνική Τράπεζα μέρος των χρημάτων από τα 600? Δεν έχω πάει ακόμα να εξοφλήσω οφειλές προς τράπεζα. Προτίμησα να εξοφλήσω την οφειλή μου προς την εφορία και το αναλογούν κατά κεφαλή χρέος που μου έχει χρεώσει το ελληνικό κράτος για λογαριασμό της Ελλάδος που χρωστάει υποτίθεται σε εξωτερικούς δανειστές. Η εφορία αποδέχτηκε αυτή τη διαδικασία? Βεβαίως. Δηλαδή εσείς πλέον δεν χρωστάτε απολύτως τίποτα στην εφορία? Όχι μόνο δεν χρωστάω απολύτως τίποτα, αλλά και κάθε βεβαιωμένη οφειλή που θα προκύψει, δηλαδή η γεννημένη που υπήρχε μέχρι τώρα, αλλά και ό,τι γεννηθεί στο μέλλον ως οφειλή μου, θα αποπληρώνεται αυτόματα από αυτά τα χρήματα? Ό,τι μου προσδιορίσουν στο μέλλον και μου βεβαιώσουν ότι θα χρωστάω, σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 1,5 χρόνο, έχω δώσει εντολή και εξουσιοδότηση διαρκείας να παίρνουν χρήματα από τα δύο περιουσιακά στοιχεία των οποίων είμαι τελικός δικαιούχος και καταστούμε νομέας από τον Αρτέμι το Σόρα. Προσέξτε, έχει σημασία και νομική βαρύτητα, γι' αυτό το λέω έτσι εμφατικά. Καταστούμε νομέας από τον Αρτέμι το Σόρα σε δύο συγκεκριμένα περιουσιακά στοιχεία που είμαι τελικός δικαιούχος, και από τα δύο ας επιλέξει εφορία, δηλαδή αν θα πάρει μετρητά, γιατί έχω δύο περιουσιακά στοιχεία στη διάθεσή μου. Το ένα είναι απολύτως μετρητά, όπως λέει ο ελληνικός νόμος, και το άλλο είναι επιταγές τραπέζης. Και οι επιταγές τραπέζης, όταν μιλάω για το Federal. Μιλάω για το μεγαλύτερο ταμείο του πλανήτη Γη. Δεν αμφισβητείται δηλαδή η εγκυρότητα και η δυναμική σημασία του μεγαλύτερου ταμείου του πλανήτη.
έχω επιταγές τραπέζης της Federal Reserve. Από αυτά λοιπόν τα δύο περιουσιακά στοιχεία έχω δώσει εντολή διαρκείας και εξουσιοδότηση διαρκείας και στον Υπουργό Οικονομικών και στον έφορα στην εφορία που ανήκω, στο διευθυντή της εφορίας, ό,τι είχα μέχρι εκείνη τη στιγμή που έδωσα την εντολή να εξοφληθεί, αλλά και ό,τι γεννηθεί στο μέλλον ως υποχρέωσή μου προς την εφορία, να πληρωθεί από εκεί. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε Έλληνας πολίτης? Κάθε Έλληνας πολίτης όχι απλώς έχει το δικαίωμα να το κάνει, υποχρεούται να το κάνει για να αποπληρώσει ό,τι χρωστάει προς το ελληνικό δημόσιο και το κατακεφαλήν εξωτερικό δημόσιο χρέος, το οποίο είναι 47.000 σε κάθε Έλληνα και μάλιστα και στα μωρά, γι' αυτό και βλέπουμε τώρα τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τα μικρούλια πριν γεννηθούν ακόμα, τους βγάζουν αφημί. Ναι. Γιατί τους βγάζουν αφημί? Κάνει κανένα δραστηριότητα το μωρό? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Αφημί λοιπόν, το κάνανε υποχρεωτικό να βγάζουν τα μωρά. Γιατί τους αναλογεί και στα μωρά, στα νεογέννητα, το δημόσιο χρέος, το κατακεφαλήν, και είναι ζωντανή εγγύηση ο ίδιος ο Έλληνας στο χρέος της χώρας. Άρα έχουμε υποχρέωση να πράξουμε την εξόφληση και όχι μόνο δικαίωμα. Άρα λοιπόν εσείς έχετε εφαρμόσει στην πράξη ως Γιάννης Καλογερόπουλος αυτή τη διαδικασία και έχετε ξεχρεώσει αποπληρώσει μάλλον το χρέος σας προς την εφορία. Το δημόσιο κατακεφαλήν χρέος που μου αντιστοιχεί, ναι, και ταυτόχρονα τις προσωπικές μου οφειλές από τις επαγγελματικές μου δραστηριότητες, ναι. προς την εφορία. Αντίστοιχη διαδικασία προς την πλευρά της τράπεζας, κάποιας τράπεζας, δεν έχει γίνει? Εγώ προσωπικά δεν έχω κάνει. Όχι εσείς, αν γνωρίζετε άλλη περίπτωση. Μπορεί να την κάνει κάθε Έλληνας πάλι. Ναι. Έχει ήδη ξεκινήσει και γίνεται, και μάλιστα σε κάποιες έκτακτες περιπτώσεις που οι τράπεζες στραφήκανε να εκτελέσουν αναγκαστικά μέτρα, δηλαδή κατάσχεση και πληστηριασμό, και έχουμε και θεαματικά αποτελέσματα. Σε 3 περιπτώσεις που η τράπεζα προχώρησε να κάνει πληστηριασμό ακινήτων σε δανειολήπτες, επενέβηκε ο δανειολήπτης με εντολή εξουσιοδότηση διαρκείας προς τον τραπεζίτη. Η τράπεζα, ενώ μπορεί να εισπράξει αμέσως από τα χρήματα αυτά, προτίμησε να κάνει και τα εκτελεστικά μέτρα εναντίον του δανειολήπτη. Ο δανειολήπτης προσέφηκε στη δικαιοσύνη γιατί ήδη είχε αποπληρώσει, και είχαμε 3 συλλήψεις συμβολεογράφων κατά την ώρα της τέλεσης της κλοπής του τίτλου, δηλαδή την ώρα που ξεκινάει ο πληστηριασμός. Ναι. Είναι παράνομος, καταχρηστικός και είναι νομικά κλοπή του τίτλου. Δηλαδή το ακίνητο το έχει κάνει κινητό μέσω ενός τίτλου και ξεκινάει την εκτέλεση αναγκαστικών μέτρων. Όταν ο δανειολήπτης όμως έχει δώσει εντολή και έχει αποπληρώσει, πώς ξανακινείς εναντίον του και του παίρνει στο σπίτι στον πληστηριασμό ή του βγάζει στο σπίτι στον πληστηριασμό? Είναι παράνομο. Και έτσι λοιπόν, μετά από μηνύσεις, γιατί η τράπεζα θέλει να σπρώξει τους συμβολεογράφους να εκτελέσουν παράνομα πληστηριασμούς, ναι, συνελήφθηκαν οι συμβολεογράφοι. Μάλιστα. Έχουμε 3 τέτοιες περιπτώσεις, και είναι και πρόσφατες μάλιστα, και από εδώ και πέρα όποια τράπεζα κινηθεί και οι δανειολήπτες έχουν πάει και έχουν κάνει την εντολή εξόφλησης, θα υποστούν τις συνέπειες του νόμου. Γιατί καλώς ή κακώς οι τράπεζες στηρίζονται, όπως και η εφορία, στην άγνοια των πολιτών, δηλαδή ότι ο πολίτης δεν έχει τη δυνατότητα να έχει γνώση όλων των νομικών πραγμάτων που πρέπει να κινηθεί. Ναι. Και μέσα στη δυσχέρεια την οικονομική και στην απελπισία του σου λέει θα τον κοροϊδέψουμε, θα τον εκβιάσουμε, θα έρθει να ζητήσει να κάνουμε μια ρύθμιση. Νομικά θέλουν ακριβώς αυτό να κάνουν και οι τράπεζες μέχρι και η εφορία, δηλαδή τι, να πάει ο πελάτης, προσεχτέ, και της εφορίας πελάτης, τώρα από πού και ως πού είμαστε πελάτες της εφορίας, αξίζει να το δούμε κάποια στιγμή πολύ σοβαρά. Καλά, είμαστε, θέλουμε, δεν θέλουμε. Πελάτες, πρόσεξε. Ναι. Πελάτης. Πελάτης στην εφορία, να είσαι πελάτης σε ένα κατάστημα, το καταλαβαίνω, σαν έναν ιδιώτη. Πελάτης στο δημόσιο ή δεν είναι δημόσιο η εφορία? Είναι. Από ό,τι λένε, όχι. Δεν τα είναι ίδια η εφορία. Τα ΦΕΚ του κράτους, ναι, λένε ότι είναι μια ιδιωτική εισπρακτική εταιρεία του δανειστή. Σας παραπέμπω στο ΦΕΚ Α94
στις 27 Πέμπτου του 2016, προχτές δηλαδή ξανά, που συνίσταται η ανεξάρτητη αρχή φάντασμα. Η αρχή αυτή δεν είναι νομική προσωπικότητα, δηλαδή αν θέλεις να εγείρεις και αξιώσεις εναντίον της ή νομικά να την κυνηγήσεις, δεν αποτελεί νομική προσωπικότητα. Δεν είναι καν εταιρεία. Αυτό το λέει το ΦΕΚ, προσέχτε. Μιλάμε για ΦΕΚ του κράτους. Δεν είναι θέμα τι λέω εγώ, η δική μου γνώμη είναι υποκειμενική, δεν ενδιαφέρει κανέναν. Τι λέει το ΦΕΚ έχει σημασία. Το ίδιο λοιπόν το κράτος ανακοινώνει επίσημα με το Α94 ΦΕΚ στις 27 Μαΐου του 2016 ότι συνίσταται μία ανεξάρτητη αρχή, ένας άλλος φορέας ιδιωτικός δηλαδή, που δεν αποτελεί νομική προσωπικότητα, και μόνο αυτή η αρχή, η οποία ταυτόχρονα δεν έχει και διεύθυνση, τώρα πώς δηλώνεται, απευθύνομαι ειδικά σε όλους τους νομικούς, τους δικηγόρους, τους εισαγγελείς, τους δικαστές που με ακούνε και που θα με ακούσουν, γιατί θα μείνει το βίντεο. Πώς δύναται επίσημα ΦΕΚ του ελληνικού κράτους να προσδιορίζει τη σύσταση μιας αρχής που θα εισπράττει και θα εκτελεί αναγκαστικά μέτρα εναντίον του Έλληνα, η οποία δεν έχει μετόχους, δεν είναι νομική προσωπικότητα και δεν έχει και διεύθυνση. Πώς γίνεται η Βουλή να ψηφίζει κάτι τέτοιο και οι 300 μέσα στη Βουλή χωρίς να υπάρχει διεύθυνση στην Ελλάδα? Άρα τι μαγαζί φάντασμα είναι αυτό που δεν έχει καν διεύθυνση, δεν αποτελεί νομική προσωπικότητα και μπορεί μόνο αυτό το μαγαζί να βεβαιώνει και να εισπράττει όλα τα δημόσια έσοδα, τους φόρους, τους δασμούς των τελωνίων, αλλά κυρίως, και απευθύνομαι στη λογική του κάθε Έλληνα που μας ακούει, να προσδιορίζει, προσέχτε, ξέρετε τι σημαίνει προσδιορίζω, καταργώ τον Υπουργό Οικονομικών, καταργώ τη Βουλή, καταργώ κάθε συνταγματική έννοια και σύνταγμα στην Ελλάδα και προσδιορίζω εγώ αυτόκλητα πόσο φόρο θα πληρώσει ο κάθε πολίτης. Δηλαδή αν εγώ ξυπνήσω σήμερα το πρωί και πω κοίταξε, ο Μινάς ο Αρτόπουλος θα πληρώσει προκαταβολή τώρα 100% για τα επόμενα 10 χρόνια. Μόνο εγώ μπορώ να προσδιορίσω, για σκεφτείτε το. Και εσύ Μινά Αρτόπουλε πώς θα αμυνθείς στην τρέλα μου και στην παρανομία μου και στην παράνοιά μου? Πού θα με βρεις? Δεν έχω διεύθυνση, δεν αποτελώ νομική προσωπικότητα. Τι είμαι δηλαδή, πού θα με βρεις? Αλλά μπορώ να σου επιβάλλω φόρους όσους θέλω εγώ μπορώ μόνο να τους προσδιορίσω. Έχω καταργήσει τη Βουλή, προσέξτε να δείτε πόσο απλά είναι τα πράγματα. Καταργείται, ευνουχείται ολοκληρωτικά η Ελληνική Βουλή. Δεν μπορεί η Βουλή να ψηφίσει νόμους φορολογικούς. Μόνο η ανεξάρτητος αρχή που συστάθηκε το Μάιο του 2016 μπορεί να προσδιορίσει φόρους και να πει αυτοί πόσους φόρους θα πληρώνουμε. Δηλαδή αν αύριο το πρωί πει 300% αύξηση φόρου στη βενζίνη και την πάει 4 ευρώ το λίτρο, ποιος μπορεί να της κάνει κάτι? Μάλιστα. Κύριε Καλογερόπουλε, έχετε κάνει εσείς λοιπόν, εγώ μένω κυρίως στο πρακτικό κομμάτι, γιατί όλα αυτά θα αναλυθούν και την Παρασκευή στο Πνευματικό Κέντρο της Τρίπολης, όπου θα έρθει ο κόσμος εκεί να ακούσει τον κύριο Σόρα και όσους ακόμα μιλήσουν. Εσείς έχετε κάνει αυτή την εντολή εξουσιοδότηση και με αυτόν τον τρόπο αποπληρώσατε τις οφειλές σας προς την εφορία. Τους φόρους μου και το ΦΠΑ μου. Ωραία. Και το δημόσιο χρέος. Εάν θέλει να κάνει το ίδιο πράγμα και ένας ή μία που μας ακούει τώρα, πώς κάνει αυτή την εντολή εξουσιοδότηση, πού απευθύνεται, είναι πού τη βρίσκει? Είναι πάρα πολύ εύκολο και νομικά με συγκεκριμένα βήματα. Δηλαδή, πρώτον χρειάζεται αποδεικτικά στοιχεία ότι έχει χρήματα. Σας ξαναλέω, ο ελληνικός νόμος ζητάει η αποπληρωμή να γίνει με δύο τρόπους. Ο ένας είναι με απόλυτα μετρητά και ο δεύτερος είναι με επιταγές τραπέζης. Ωραία. Έτσι λοιπόν πρέπει ο κάθε ένας πολίτης να αποδείξει ότι έχει μετρητά και επιταγή τράπεζας ή και τα δύο. Άρα πρέπει να πάρει τα στοιχεία στα χέρια του να καταλάβει και ο ίδιος τι έχει. Αυτά τα στοιχεία και τις αποδείξεις, τα νομικά έγγραφα, τις νομιμοποιήσεις τα έχει το κάθε γραφείο Ελλήνων Συνέλευση, δημοτικός οργανισμός σε κάθε δήμο, που ήδη έχουμε 200 γραφεία σε όλη την Ελλάδα, εμείς οι δημότες ανοίξει. Είναι οργανισμοί, δεν είναι απλά γραφεία.
είναι αυτόνομοι οργανισμοί με καταστατικό, με γενική συνέλευση και με διοικητικό συμβούλιο. Έχουμε όλα τα στοιχεία για τον πλούτο και την περιουσία, αλλά και τα νομιμοποιητικά της χρήσης από εμάς τους πολίτες. Προσέχτε, γιατί θα μπορούσαμε, όπως έχουμε τεράστια περιουσιακά στοιχεία οι Έλληνες, αλλά δεν έχουμε το δικαίωμα χρήσης, δηλαδή δεν είμαστε νομείς. Ενώ είμαστε ιδιοκτήτες, δεν έχουμε τη νομή. Εδώ έχουμε δύο συγκεκριμένα περιουσιακά στοιχεία, τα οποία μας δίνεται η νομή. Η ιδιοκτησία την είχαμε πάντα. Η νομή μας δίνεται τώρα. Έτσι λοιπόν, ο κάθε οργανισμός ο δημοτικός έχει όλα τα αποδεικτικά νομιμοποιητικά στοιχεία που υπογράφει η ελληνική κυβέρνηση. Ο Άριος Πάγος, ο Υπουργός Οικονομικών, προσέξτε τώρα ποιοι νομιμοποιούν ότι εμείς είμαστε ιδιοκτήτες. Ο Άριος Πάγος, ο Υπουργός Οικονομικών, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, η ελληνική κυβέρνηση, ότι έχει ο κάθε πολίτης δύο περιουσιακά στοιχεία δικά του που καθίσταται νομέας και μπορεί να κάνει χρήση. Ωραία. Έτσι λοιπόν, αφού πάραμε τα αποδεικτικά στοιχεία για να καταλάβουμε το τι έχουμε νομικά, στη συνέχεια χρειάζεται να κάνουμε ένα πολύ απλό νομικό βήμα. Να δώσει εντολή ο κάθε πολίτης, ο καθένας όμως για το δικό του χρέος. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να δώσω εντολή για το δικό σου χρέος. Ο κάθε πολίτης λοιπόν μπορεί να δώσει εντολή για το δικό του χρέος και εξουσιοδότηση διαρκείας, γιατί δεν μπορεί να αρκεί να δώσει μόνο εντολή στον έφορο να πάρει τα χρήματα, πρέπει να δώσει και εξουσιοδότηση να κουμπίσει το λογαριασμό. Προς την εφορία, τον Υπουργό Οικονομικών και τον έφορο, το Διευθυντή της Εφορίας. Αυτοί και οι δύο, προσέχτε, είναι ο μηχανισμός που μπορούν να πάρουν τα χρήματα κατά τον νόμο. Γιατί δεν μπορείς, αν δεν είχε τη δικαιοδοσία κατά τον νόμο ο Διευθυντής της Εφορίας να πάρει τα χρήματα από το λογαριασμό, δεν θα ήταν νόμιμο να του δώσεις εντολή να κάνει κάτι έξω από τα όρια του, έξω από τα νομικά του πλαίσια. Ναι, λογικό αυτό. Άρα λοιπόν... Έχει τεράστια σημασία ένα βήμα να τα αναλύσουμε, γιατί αν σε παραπέμψω εγώ με μια μου εντολή να παρανομήσεις, είναι λογικό ότι πρώτον δεν μπορείς να το κάνεις και δεύτερον θα στραφείς εναντίον. Ωραία. Άρα λοιπόν εγώ, κλείνοντας τη συνέντευξή μας, πάω στην Ελλήνων Συνέλευση Τρίπολης, στα γραφεία, συμπληρώνω ένα έγγραφο το οποίο είναι η εντολή εξουσιοδότησης και την έχω εδώ μπροστά μου. Παίρνουμε πρώτα απ' όλα τα νομιμοποιητικά για να κατανοήσουμε τα περιουσιακά στοιχεία και τις εγκυροποιήσεις ότι είναι δικά μας και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Ωραία. Στη συνέχεια κάνουμε εντολή εξουσιοδότηση είτε προς την τράπεζα είτε προς το ταμείο, αν το ΙΚΑ, το ΤΕΒΕ, το ΟΓΑ, όπου μπορεί να χρωστάμε, ή προς την εφορία για τα προσωπικά μας που χρωστάμε, για τα επαγγελματικά μας, για το ΦΠΑ που ενδεχομένως δεν έχουμε πληρώσει, για το έμφυα, οποιαδήποτε μορφή φορολογία, αλλά και για το δημόσιο χρέος. Και δίνουμε εντολή λοιπόν και εξουσιοδότηση διαρκείας να εισπράξει ο μηχανισμός έφορος, ο μηχανισμός Υπουργός Οικονομικών, από αυτά τα χρήματα, που είναι διαθέσιμα, και να εξοφλήσει πλήρως και ολοσχερός κάθε βεβαιωμένη, προσέξτε νομικά, κάθε βεβαιωμένη οφειλή μας. Οφειλή μας προς το δημόσιο. Τη βεβαιωμένη όμως, προσέξτε. Ναι, τη βεβαιωμένη. Ή αυτή που έχουμε τώρα ή οποιαδήποτε στο μέλλον, λέτε. Βεβαίως. Προκύψει. Και ό,τι προκύψει στο μέλλον. Εσείς το έχετε κάνει και έχει αποπληρωθεί το χρέος σας. Το λέω και το ξαναλέω για να γίνει κατανοητό. Αρκετές χιλιάδες συνελλήνων έχουν ήδη κάνει τις εντολές και κάθε μέρα όσο το μαθαίνει ο Έλληνας. Κάνοντας αυτήν την εντολή εξουσιοδότηση εγώ, έχω κάποια δέσμευση, οποιαδήποτε δέσμευση απέναντι στην Ελλήνων Συνέλευση? Ναι, έχεις μια πολύ σοβαρή δέσμευση, όχι προς την Ελλήνων Συνέλευση, αλλά προς την ίδια στην πατρίδα. Όχι, σας ρωτάω κύριε Καλογερόπουλε, για να γίνονται σαφή κάποια πράγματα. Κάνω εγώ αυτήν την εντολή εξουσιοδότηση. Φτάνει στην εφορία, αποπληρώνει το χρέος μου. Εγώ από όλη αυτή τη διαδικασία έχω κάποια δέσμευση? Μία πολύ σοβαρή δέσμευση. Να αναγνωρίσεις ότι είσαι Έλληνας και αγωνίζεσαι να ελευθερώσεις την πατρίδα σου από κάθε οικονομικό βάρος. Μάλιστα. Αυτή είναι η δέσμευση του κάθε Έλληνα και της κάθε Ελληνίδας. Λοιπόν, όσον αφορά τα χρήματα όμως, αν εννοείται τα χρήματα για τη χρήση των χρημάτων, τα χρήματα ο καθένας κάνει την εντολή από τα προσωπικά του χρήματα μαζί με τα νομιμοποιητικά ότι είναι δικά του. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να κάνω εντολή να πάρει ο έφορος παράδειγμα από το δικό σου λογαριασμό,
Άρα δεν δίνω κάτι ξένο από εμένα προς τον έφορα εντολή να πάρει. Ο καθένας για το δικό του χρέος. Και από τα δικά του χρήματα, και από τα δικά του χρήματα. Άρα κάποιοι που προσπαθούν να πούνε ότι θα πληρώσω μεν την εφορία ή την τράπεζα, αλλά θα τα χρωστάω κάπου αλλού, δεν ισχύει αυτό. Μάλιστα. Τα χρήματα είναι του κάθε πολίτη Έλληνα, δίνει εντολή από τα δικά του χρήματα να αποπληρωθεί κάθε οφειλή του και δεν χρωστάει πουθενά, γιατί είναι δικά του τα χρήματα. Γιατί κάποιοι βιαστήκαν να πούνε τώρα θα πληρώσουμε και θα τα χρωστάμε στην Ελλήνων Συνέλευση, δεν τα χρωστάμε στο ΣΟΡΑ. Όχι. Αφού τα δικά σου χρήματα δίνεις εντολή, από τα δικά σου χρήματα να πληρώσεις. Ναι. Πώς θα τα χρωστάς κάπου αλλού. Ωραία. Να κάνουμε ένα διάλειμμα για σύντομο δελτίο ειδήσεων και διαφημίσεις και σας καλούμε σε πολύ λίγα λεπτά να συνεχίσουμε την συζήτησή μας. Ο παλμός των γεγονότων. 9:30 με 11:30 το πρωί, η δημοσιογραφική ομάδα της Δημοτικής Ραδιοφωνίας Τρίπολης σχολιάζει, καυτηριάζει και αναλύει τις τελευταίες εξελίξεις σε ό,τι αφορά την πολιτική, την οικονομία, την κοινωνία και την τοπική ειδησεογραφία. Συντονιστείτε και ενημερωθείτε. Συνεχίζουμε με την εκπομπή «Ο Παλμός των Γεγονότων» στο Δημοτικό Ραδιόφωνο της Τρίπολης και προχωράμε την συζήτησή μας με το μέλος του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, τον κύριο Γιάννη Καλογερόπουλο, που είναι στο τηλέφωνο, με αφορμή την εκδήλωση ενημέρωση που θα γίνει την Παρασκευή 26 Αυγούστου στις 8 το βράδυ στο Πνευματικό Κέντρο της Τρίπολης με κεντρικό ομιλητή τον κύριο Αρτέμι Σόρα. Κύριε Καλογερόπουλε. Παρακαλώ. Ψάχνοντας λίγο στο διαδίκτυο για τον κύριο Σόρα, την Ελλήνων Συνέλευσης, βρίσκω πολλά θετικά, βρίσκω και κάποια αρνητικά από υποστηρικτές σας ή από ανθρώπους οι οποίοι διαφωνούν μαζί σας ή θεωρούν ότι αυτά τα οποία λέτε δεν είναι σωστά. Υπάρχει ένα έγγραφο λοιπόν που κυκλοφορεί και θα ήθελα να μου πείτε αν ισχύει και τι βάση έχει. Ένα έγγραφο του Αμερικανικού Υπουργείου Οικονομικών το 2013, το οποίο ως απάντηση στην Τράπεζα της Ελλάδας αναφέρει... Το έχετε μπροστά σας το έγγραφο? Το έχω ως φωτοτυπία, ως φωτογραφία σε site που κυκλοφορούν ενημερωτικά. Μπορείτε να μου δώσετε τον αριθμό πρωτοκόλλου του Αμερικανικού Υπουργείου Οικονομικών? Ναι, τη φωτογραφία που έχω μπροστά μου αυτή τη στιγμή δεν το έχει ολόκληρο, είναι ένα κομμάτι. Αυτό δεν είναι έγγραφο πραγματικό, είναι μια μαϊμού φωτοτυπία. Γι' αυτό σας ρωτάω. Που φτιάξανε κάποιοι καλοί άνθρωποι που θέλουν να μας προστατέψουμε, ναι, να μην ελευθερωθούμε οικονομικά και να μείνουμε σκλάβοι του δανειστή. Άρα δεν υπάρχει αυτό το έγγραφο. Πλαστές στο ίντερνετ φωτοτυπίες κυκλοφορούν χιλιάδες. Μάλιστα, ωραία. Κοιτάξτε, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Ναι. Υπάρχουν οι Έλληνες που έχουν ως έθνος και κάθε εθνική περιουσία, που έχουν και την εθνική κυριαρχία. Σωστά? Ναι. Ακούσατε ποτέ τη λέξη κρατική κυριαρχία? Όχι. Πάντα λέμε εθνική κυριαρχία. Ναι. Τι προσδιορίζουμε νομικά? Ότι το έθνος έχει την κυριαρχία. Δηλαδή έχει την κυριότητα και είναι η αρχή που αποφασίζει για ό,τι έχει κυριότητα. Το ελληνικό έθνος λοιπόν έχει πάρα πολύ πλούτο και πνευματικό και υλικό. Οι κυβερνήσεις δώσανε αυτόν το πλούτο με διεθνείς συνθήκες σε παγκόσμιες κοινοπραξίες ταμεία που ιδρύθηκαν, και δεν μιλάμε για ένα, και αυτά είναι επίσημα, δεν είναι θέμα ότι το λέει ο Καλογερόπουλος. Ναι. Υπάρχουν ΦΕΚ του ελληνικού κράτους, προσέχτε τι λέω, ΦΕΚ του ελληνικού κράτους, που το κράτος μας, καλώς ή κακώς η κυβέρνησή μας, έδωσε τον εθνικό μας πλούτο στη διαχείριση ταμείων που ιδρύθηκαν με κοινοπραξίες και μαζί με άλλες χώρες του πλανήτη. Αν ανατρέξουμε στο ΦΕΚ 315α του 1945, μα θα μου πεις θα πάμε 70 χρόνια πίσω? Ναι, πρέπει να πάμε για να δούμε τι έχει γίνει. Τι λέει αυτό το ΦΕΚ? Αυτό το ΦΕΚ λοιπόν λέει ότι η Ελλάδα συμμετέχει σε μια κοινοπραξία που ιδρύεται η τράπεζα που την λέμε Παγκόσμια Τράπεζα. Προσέχτε. Όλοι ξέρουμε την Παγκόσμια Τράπεζα. Σωστά? Ναι. Εκείνο που δεν ξέρουμε είναι ότι η Ελλάδα είναι ιδρυτικό μέλος και έβαλε και $25 εκατομμύρια στην ίδρυσή της. Αυτά τα λέει ΦΕΚ του κράτους. Επίσης, στην ίδια κοινοπραξία
που αναφέρεται ως συνθήκη σύμβαση του Bretton Woods, από το χωριό που έγινε στην Αμερική η συνθήκη, ιδρύσαμε και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Υπάρχει άνθρωπος που δεν ξέρει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Πλέον όλοι το ξέρουμε. Μπράβο. Ταυτόχρονα, ιδρύοντας το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, βάλαμε και 40 εκατομμύρια δολάρια μετοχικό κεφάλαιο στην ίδρυσή του. Αυτά τα λέει το ΦΕΚ του κράτους. Επίσης, ιδρύσαμε και άλλα ταμεία και δώσαμε όλο μας τον πλούτο, είτε ήταν χρυσός σε ράβδους, είτε χρυσός σε νομίσματα, είτε χρυσός σε ομόλογα, σε τίτλους δηλαδή, και το εθνικό μας νόμισμα στη διαχείριση του ΔΝΤ, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αυτά τα λέει το ΦΕΚ του κράτους. Προσέχτε. Πιο επίσημο δεν γίνεται. Ναι. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο λοιπόν πήρε όλο μας τον πλούτο να τον διαχειρίζεται αυτό. Όλοι ξέρουμε σήμερα ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι αυτό που μας δανείζει. Είναι αυτό που μας επιβάλλει μέτρα, είναι αυτό που σκοτώνει τον ελληνισμό και τα παιδιά μας, είναι αυτό που μας έχει αφήσει άνεργο, είναι αυτό που μας έχει κλειδώσει στο τραπεζικό σύστημα, είναι αυτό που μας έχει επιβάλει του κόσμου τα δυσβάσταχτα μέτρα και μας αναγκάζει κάποιοι που δεν την αντέχουν να αυτοκτονούν κιόλας. Αυτό το μαγαζί λοιπόν που λέγεται ΔΝΤ είναι δικό μας μαγαζί. Είμαστε μέτοχοι, ιδρυτές, έχουμε βάλει και 40 εκατομμύρια δολάρια και του δώσαμε το δικό μας πλούτο να διαχειρίζεται. Άρα το δικό μας μαγαζί τι χρήματα μας δανείζει και με ποιο δικαίωμα μας δανείζει τα δικά μας χρήματα? Γιατί τα δικά μας χρήματα του δώσαμε να διαχειριστεί. Και έρχεται ο διαχειριστής που λέγεται Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και αυτή η Εβραία από τη Γαλλία, η Λαγκάρτ, και μας κουνάει το δάχτυλο και λέει: οι Έλληνες θα πεθάνουν τα παιδιά σας για να σας δώσω εγώ τα δικά σας. Και εμείς καθόμαστε και την κοιτάμε. Και αυτοί και όλους τους υπόλοιπους. Ακούστε τώρα για το πιο τρελό. Όταν έγινε η συνθήκη του Bretton Woods, και αυτό μπορεί να σας το επιβεβαιώσουν και όλοι οι αρκάδες που είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά. Ναι. Και καλό είναι, επειδή ίσως μας ακούνε και θα μας ακούσουν, να κάνουν τηλέφωνα στη δημοτική σας ραδιοφωνία που κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά και να δώσουν επίσημα πληροφορίες που τις γνωρίζουν ειδικά οι αρκάδες που είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ιδρύθηκε τότε το Federal Reserve System. Federal Reserve System στα ελληνικά είναι Ομοσπονδιακό Ταμιακό Σύστημα. Έτσι ακριβώς είναι η έννοια του. Σε αυτό λοιπόν παραδόθηκαν τότε από την πλευρά της Ελλάδος 115 τρισεκατομμύρια δολάρια και 20.000 τόνοι χρυσού. Με ποια αιτιολογία παραδόθηκαν στο συγκεκριμένο ταμείο? Αποφάσισαν στη συνθήκη αυτή που υπογράφηκε τότε όλος ο πλανήτης να συναλλάσσεται με το δολάριο. Μα μέχρι σήμερα όλα τα προϊόντα και τα χρηματιστηριακά όπως και το πετρέλαιο σε δολάριο δεν είναι? Εμείς εδώ έχουμε ευρώ, αλλά σε δολάριο λέμε την τιμή του πετρελαίου. Σωστά. Μπράβο. Το δολάριο λοιπόν αποφασίστηκε να είναι ένα παγκόσμια καλυμμένο ισχυρό νόμισμα, αφού θα είναι και το νόμισμα συναλλαγών του πλανήτη, και να μην πέσει ποτέ έξω, να μην χάσει την αξία του, για να μην πέσει η παγκόσμια οικονομία έξω. Έτσι λοιπόν δόθηκαν από τις χώρες χρήματα για την εγκυοδοσία του δολαρίου. Προσέχτε πόσο συγκεκριμένα και απλά είναι τα πράγματα. Δηλαδή εμείς οι ίδιοι άνθρωποι και οι Έλληνες εγγυόμαστε το δολάριο για να μην πέσει η οικονομία του πλανήτη έξω. Τα χρήματα που δώσαμε τότε, και η ερώτηση είναι πού βρεθήκαν αυτά τα χρήματα τότε, γιατί άρα προϋπάρχουν, είναι 115 τρεις. Σας μιλάω για το 45 τώρα, που πεθάναμε της πείνας. 115 τρισεκατομμύρια δολάρια και 20.000 τόνους χρυσού. Η συμφωνία είναι να μας δίνουν 4% το χρόνο τόκο, απόδοση. Στα 115 τρισεκατομμύρια δολάρια που παραδώσαμε το 45 στη διαχείριση του Federal Reserve για την εγκυοδοσία του δολαρίου, το 4% το χρόνο που πρέπει να μας δίνει το Federal είναι 5 περίπου τρισεκατομμύρια. 5 τρισεκατομμύρια τα οποία εάν μπαίνανε τόσα χρόνια μέσα στην Ελλάδα ή κάποιοι τα κλέβουνε ή έπρεπε να ήταν και τα πεζοδρόμια της Τρίπολης χρυσά, ή κάνω λάθος.
Μάλιστα. Γιατί μιλάμε για $3 εκατομμύρια. Ναι. Αυτά τα χρήματα λοιπόν από τις αποδόσεις, τα 5-3 το χρόνο, ένα τμήμα είναι αυτά που πήρε τη διαχείριση ο Αρτέμις ο Σόρας. Προσέχτε, την διαχείριση. Και από αυτά που διαχειρίζεται ο Αρτέμις ο Σόρας, από το 4% τότε μέχρι σήμερα, κατέθεσε ξανά σε άλλο λογαριασμό $600 δις για να τα χρησιμοποιήσουμε ελεύθερα, εκτός μνημονίων, εκτός διεθνών συμβάσεων και δεσμεύσεων, και περιορισμών. Μπράβο, να αποπληρώσουμε ό,τι χρωστάμε. Για να ρωτήσουμε επίσημα το Υπουργείο Οικονομικών της Αμερικής. Ισχύει το Bretton Woods? Μας δίνουνε το 4%? Και αν ναι, ποιος το παραλαμβάνει και ποιος το διαχειρίζεται? Για να καταλάβουμε ότι βάσει των διεθνών συμβάσεων και των επισήμων εγγράφων και ΦΕΚ του ελληνικού κράτους, έχουμε συγκεκριμένα περιουσιακά στοιχεία, τα οποία τα έχουμε παραδώσει και έχουμε αποδόσεις. Άρα κάθε Έλληνας, και ο Αρτέμις ο Σόρας, αλλά και κάθε Έλληνας, γεννιέται με αυτά τα χρήματα, γιατί είναι του ελληνικού έθνους. Να σας ρωτήσω, κύριε Καλογερόπουλε, κάτι. Ναι. Γιατί είναι μια απορία που την έχει ο κόσμος. Μα γι' αυτό είμαστε εδώ, για να λύσουμε τις απορίες. Ακούγοντας όλα αυτά. Και τηλέφωνα ελεύθερα να δώσουμε στον κόσμο να ρωτήσει και να κάνουμε κι άλλες εκπομπές. Σίγουρα ο διάλογος που θα γίνει ζωντανά στο Πνευματικό Κέντρο την Παρασκευή θα είναι η καλύτερη συζήτηση και θα έχει και αποτέλεσμα. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Λένε κάποιοι ότι παλεύει ο κύριος Σόρας από το 2012 μέχρι τώρα για την αποπληρωμή του χρέους της χώρας. Δεν έχει προχωρήσει αυτή η διαδικασία για τους λόγους που αναλύσαμε πριν, δεν χρειάζεται να τα ξαναπούμε. Για ποιο λόγο δεν αξιοποιεί μέρος των χρημάτων που έχει διαθέσιμα, έτσι ώστε να φτιάξει εργοστάσια ή να φτιάξει θέσεις εργασίας για τον κόσμο που είναι άνεργος και να είναι πολύ πιο χρήσιμο αυτό στην παρούσα φάση που περνάει μια πολύ δύσκολη κατάσταση στη χώρα. Ξεκίνησε να γίνει ακριβώς αυτό. Τα καλά παιδιά που έχουν μπλοκάρει όμως κάθε διαδικασία μέσω των μνημονίων στην Ελλάδα, και είναι πολύ καλό να διαβάζαμε κάποια στιγμή τι έχει γίνει και τι έχει υπογράψει με τα μνημόνια η χώρα μας, οι κυβερνήσεις μας, για να καταλάβουμε γιατί δεν μπορεί κανένας, όσα χρήματα και να έχει, να φτιάξει το παραμικρό μες στην Ελλάδα. Να σας θυμίσω το capital control. Το έχουμε όλοι, έτσι? Ναι, ή μήπως εξαιρείται κάποιος? Όχι, κανείς. Είσαι σίγουρος? Πείτε μας, τι εννοείτε? Κάποιοι λοιπόν μπορούν να εξαιρεθούν στην Ελλάδα, όπως παράδειγμα τα μέλη του Κεντρικού Ισραηλιτικού Συμβουλίου. Όπως όποιος μπαίνει στο καζίνο, σε οποιοδήποτε καζίνο, και κάνει ανάληψη από το ATM του καζίνου. Ενώ από το ATM της τράπεζας μπορείς να πάρεις στην Τρίπολη. Στο καζίνο. Αλλά εγώ 400 ευρώ, μισό λεπτό. Στο καζίνο, παράδειγμα του Λουτρακίου, μπορεί να κάνεις ανάληψη μέχρι 50.000 ευρώ από το ATM. Ναι. Άρα έχουμε δύο νόμους μέσα στην Ελλάδα παράνομους. Εμένα δηλαδή που έχω 3 εκατομμύρια δεν με αφήνουν να δημιουργήσω το παραμικρό, κάποιοι άλλοι μπορούνε? Ποιος εμποδίζει τον κύριο Σόρα ή τον κάθε κύριο Σόρα? Τα χρήματα, κοίταξε, δεν είναι του κυρίου Σόρα. Μισό λεπτό. Εμάς. Είναι ημών όλων των Ελλήνων. Εμάς εμποδίζουν να τα χρησιμοποιήσουμε. Μου λέτε ότι οι Ελλήνων Συνέλευσης και ο κύριος Σόρας θέλουν να φτιάξουν εργοστάσια και δουλειές για τον κόσμο και τους εμποδίζει το capital control. Όχι απλά το capital control. Ποιο? Οι δεσμεύσεις της χώρας, ναι, από την διαδικασία την επενδυτική κάθε ενός Έλληνα μέσα στην Ελλάδα. Ακούστε, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα από το μνημόνιο. Έχει τεράστια σημασία. Είναι το ΦΕΚ 262 του 14 και λέει: η Ελλάδα, ποια Ελλάδα? Πρέπει να αναρωτηθούμε τέλος πάντων ποια Ελλάδα υπογράφει τα μνημόνια. Η Τράπεζα της Ελλάδος, στην Ελλάδα, ό,τι και να κάνεις, περνάει μέσα από την Τράπεζα της Ελλάδος. Και €1 να θες να μετακινήσεις από λογαριασμό σε λογαριασμό, πρέπει να στο επιτρέψει η Τράπεζα της Ελλάδος. Και 1 κιλό γάλα να θες να πάρεις να πας σπίτι σου, όπως είναι οι δεσμεύσεις που έχει υπογράψει το ελληνικό κράτος, πρέπει να το εγκρίνει η Τράπεζα της Ελλάδος. Και το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας,
είναι το ταμείο που έχει μαζέψει όλες τις τράπεζες στην Ελλάδα. Άρα τα ελέγχουν όλα. Έχεις εσύ 100.000 ευρώ στο λογαριασμό σου ή 1 εκατομμύριο ευρώ στο λογαριασμό σου. Ναι. Ζητάς να πάρεις τα λεφτά σου, να τα κάνεις ό,τι θέλεις, δικά σου είναι, ό,τι θέλεις, και δεν στο επιτρέπει. Κανένας μηχανισμός λοιπόν από αυτούς, γιατί είναι όλοι κατασχεμένοι από τον δανειστή, δεν στο επιτρέπει. Και λέει παρακάτω το μνημόνιο. Παρετούνται αυτοί οι τρεις. Κύριε Καλογερόπουλε, πριν το 2014 όμως δεν υπήρχαν αυτοί οι περιορισμοί. Όχι, δεν καταλάβατε. Το 10 ξεκίνησε το Μάιο. Αυτή ολοσχερός είπε. Πρέπει να δείτε την επίσημη ανακοίνωση του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών τον Απρίλιο του 2011 για να το καταλάβετε. Δηλαδή τι προσπάθησε να κάνει ο κύριος Σόρας και τον εμπόδισαν ακριβώς? Ποια επενδυτική δραστηριότητα? Στους Έλληνες να τους τα μοιράσει στο σπίτι, να σας το πω απλά. Γιατί να τους τα μοιράσει στο σπίτι? Για να μπορέσουν να τα πάρουν, να λύσουν τα προβλήματά τους, να πληρώσουν τα χρέη τους, να φτιάξουν τη ζωή τους, τις δουλειές τους. Δυστυχώς πρέπει να καταλάβουμε πώς εκκλειδώσαν την Ελλάδα. Αυτοί λοιπόν οι τρεις μηχανισμοί που μέσω αυτών κλειδώθηκε η Ελλάδα έχουν παραιτηθεί αμετάκλητα και ανεφόρον και από οποιαδήποτε ασυλία είναι για τα δικά τους, αλλά για όλης της Ελλάδος και των Ελλήνων τα περιουσιακά στοιχεία. Λέει ακριβώς το μνημόνιο, παραιτούνται αμετάκλητα και ανεφόρον. Αμετάκλητα ξέρετε τι σημαίνει? Δεν ανακαλείται. Δηλαδή για πάντα παραδώσαν τον ελληνισμό στο δανειστή και χωρίς κανέναν όρο. Και λέει, παραιτηθήκαν από οποιαδήποτε ασυλία της οποίας είναι μέχρι εκείνη τη στιγμή ή ενδέχεται να καταστούν δικαιούχοι. Για ποιο πράγμα? Όσον αφορά στα ίδια που αποτελούνται ή τα περιουσιακά τους στοιχεία, από νομικές διαδικασίες, χωρίς περιορισμό της ασυλίας έναντι αγωγής, έναντι δικαστικής απόφασης ή έναντι άλλης εντολής από τι? Από κατάσχεση. Έλα. Τρεις ιδιωτικοί μηχανισμοί παραιτούνται από κάθε ασυλία αμετάκλητα και ανεφόρον. Γιατί? Για τη δική μου περιουσία. Για να μπορεί ο κάθε δανειστής να κατασχέτει ελεύθερα ό,τι θέλει, να κάνει σύλληψη σε ό,τι θέλει, ασφαλιστικά μέτρα σε ό,τι θέλει, πριν ακόμα και την έκδοση δικαστικής απόφασης, λέει το μνημόνιο. Πρέπει κάποια στιγμή να καταλάβουμε τι μας έχουν κάνει. Δεν είναι θέμα μόνο τι θες να κάνεις εσύ, Μινά μου, ή τι θέλω να κάνω εγώ, ή τι θέλει να κάνει ο Σόρας. Είναι θέμα ότι όλος αυτός ο μηχανισμός που έχει παραιτηθεί υπέρ του δανειστή, και οι δανειστές είναι η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, ιδιωτική, το ΔΝΤ, ιδιωτικό, το έχουν φτιάξει ουσιαστικά οι τράπεζες του πλανήτη κεντρικές, και η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία είναι και αυτή η ιδιωτική εταιρεία. Τρεις ιδιώτες δηλαδή σκοτώνουν τον ελληνισμό. Θα σας πω κάτι άλλο ακόμα, εγώ πιο απλό. Από το Γενάρη του 87 καθιερώθηκε και επιβλήθηκε στην Ελλάδα το ΦΠΑ. Σωστά. 28 χρόνια πληρώνει ΦΠΑ ο Έλληνας. Το φτάσανε 24%. Αυτό τι σημαίνει? Ότι στα 4 χρόνια έχεις πληρώσει το συνολικό τζίρο μιας χρονιάς σε ΦΠΑ. Εσύ ο Έλληνας. Ποιος τον εισπράττει? Εγώ σας λέω υπεύθυνα, δημόσια, και θα το πω και στην ομιλία στην Τρίπολη, ότι δεν εισπράττει η Ελλάδα και το ελληνικό κράτος το ΦΠΑ. Το ΦΠΑ που πληρώνουν οι Έλληνες το εισπράττει η ιδιωτική εταιρεία, προσέχτε, η ιδιωτική εταιρεία Ευρωπαϊκή Ένωση. Μα πληρώνουμε κάθε 4 χρόνια το τζίρο το συνολικό μιας χρονιάς που γίνεται στην Ελλάδα σε μια ιδιωτική εταιρεία. Γιατί? Για να μας βάζει μέτρα, για να μας σκοτώνει? Μάλιστα. Πόσο πρέπει δηλαδή ακόμα να είμαστε δούλοι μέσα στο σπίτι μας και να μην μιλάμε και να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε τι μας στήσανε εναντίον μας? Κύριε Καλογερόπουλε, μία τελευταία ερώτηση και τα υπόλοιπα την Παρασκευή στο Πνευματικό Κέντρο. Έχει στόχο ο κύριος Σόρας και η Ελλήνων Συνέλευσης να θέσουν υποψηφιότητα κάποια στιγμή στο μέλλον σε εθνικές εκλογές? Είναι ένας στόχος αυτός? Πρώτα θα ήθελα να αναλύσω τι είναι η Ελλήνων Συνέλευση. Η Ελλήνων Συνέλευση είναι σε κάθε δήμο οι ίδιοι Έλληνες πολίτες που ζουν στον κάθε δήμο ιδρύουν το δικό τους δημοτικό οργανισμό και ανοίγουν το δικό τους γραφείο και συμμετέχοντας αποφασίζουν αυτοί για τη ζωή τους. Έτσι ο κάθε δημοτικός οργανισμός, επειδή είναι δημοτικός οργανισμός μη κερδοσκοπική και μη κυβερνητική εταιρεία και δεν μπορεί να λάβει μέρος στις εκλογές,
αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε τον δικό μας φορέα εμείς οι Έλληνες μέσα από τους Δήμους, ναι, για να μπορούμε συνταγματικά να πάρουμε εμείς την Ελλάδα στα χέρια μας. Άρα έχετε πολιτικό στόχο Δεν έχουμε πολιτικό στόχο. Αλλά... Έχουμε στόχο και σκοπό, ναι, να πάρουμε εμείς που είμαστε ιδιοκτήτες, εμείς οι Έλληνες, όλα τα αδέρφια μαζί, ναι, την Ελλάδα στα χέρια μας και να την πάρουμε από τους δανειστές. Ναι, αυτό θα γίνει μέσα από μια εκλογική διαδικασία, μελλοντική. Σαφώς, γιατί αλλιώς δεν μιλάμε για άλλα πράγματα. πράγματα. Όλα μέσα από την νομιμότητα. Ωραία. Και από το ελληνικό σύνταγμα. Άρα λοιπόν στις επόμενες βουλευτικές εκλογές, όποτε και αν γίνουν, θα είσαστε υποψήφοι. Δεν θα είμαστε υποψήφοι, θα πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Εντάξει κύριε Καλογερόπουλε, συνεννοούμαστε. Θα είσαστε υποψήφοι και μέσα από το τι θα ψηφίσει ο κόσμος θα πάρετε ένα ποσοστό και θα διαχειριστείτε μια κατάσταση. Οι Έλληνες που έχουν την περιουσία, που έχουν την Ελλάδα ιδιοκτησία τους, που είναι εθνική τους περιουσία, οφείλουν όλοι μαζί να συμμετέχουν στον ενιαίο φορέα της πολιτείας τους, τον πολιτικό φορέα της Ελλήνων Συνέλευσης, οι ίδιοι Έλληνες, και να πάρουν την Ελλάδα στα χέρια τους. Οι πραγματικοί μας αντίπαλοι ξένοι που είναι εδώ μέσα δεν είναι ούτε το 2%. Το 98% είμαστε εμείς οι Έλληνες και είμαστε σκλάβοι του 2% και μας έχουν παραδώσει τα πάντα στη διαχείριση ξένων κέντρων. Μάλιστα. Χρήματα έχουμε όσα θέλουμε, έχουμε ήδη εγκεκριμένα και πιστοποιημένα για άλλη μια φορά από τον Άριο Πάγο στις 4 Σεπτέμβρη, προσέχτε, του 2015, επίσημα με τον αριθμό πρωτοκόλλου και τις υπογραφές του εισαγγελέα και του Προέδρου του Αρείου Πάγου με αριθμό πρωτοκόλλου 6199, 4 Σεπτέμβρη του 2015, 8,5 τρισεκατομμύρια δική μας περιουσία στη διάθεσή μας να τα διαχειριστούμε εμείς. Υπάρχει κάποιος λογικός άνθρωπος που δεν θέλει να ενωθεί με τα αδέρφια του, να διαχειριστεί την περιουσία του και την πατρίδα του και να έχει και 8,5 τρισεκατομμύρια ευρώ άμεσα στη διάθεσή του? Γι' αυτό σας λέω ότι όποτε θα γίνουν οι επόμενες εκλογές, οι Έλληνες θα πάρουν την Ελλάδα στα χέρια τους. Τελειώσανε όλοι αυτοί που μας διαιρούσανε με ό,τι έχουν κάνει εναντίον μας. Μάλιστα. Δεν ξαναπιάνεται κορόιδο Έλληνας. Ωραία. Κύριε Καλογερόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο δυστυχώς. Και θα είμαστε την Παρασκευή στο Πνευματικό Κέντρο για να ακούσουμε και τα υπόλοιπα από κοντά. Και εγώ σας ευχαριστώ που μου δώσατε λόγο και για την προσπάθεια που κάνετε να στηρίξετε τον ελληνισμό. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.